τρίτη πρόταση αφορά την ταινία Αδάμ της Μαριάμ Τουζανί. Η μαροκινή σκηνοθέτης έκανε το μεγάλο της ξεπέταγμα το 2022 με την ταινία Μπλε Καφτάνι, η οποία πήγε πολύ καλά στις Κάνες, πήρε το βραβείο της Πανελλήνιας Ένωσης Κριτικών Κινηματογράφου εδώ στην Ελλάδα, στην Αθήνα, στο φεστιβάλ Νύχτας Πρεμιέρας. Και η ταινία που συζητάμε τώρα, το Αδάμ, έχει προηγηθεί. Δηλαδή τα γυρίσματα και η πρώτη της προβολή γίνανε το 2019. Ωστόσο, με το ανέβασμα των μετοχών της, τώρα κατάφερε να βρει διανομή σε όλο τον κόσμο, επομένως και στην Ελλάδα. Εμείς μεταφερόμαστε στην Καζαμπλάνκα και παρακολουθούμε να ξετυλίγεται μια υπόθεση στην οποία κυριαρχεί το γυναικείο στοιχείο. Η Άμπλα, μια μητέρα, έχει το τοπικό αρτοπολείο και ζει μόνη της με την 8χρονη κόρη της. Μια μέρα, μια άλλη γυναίκα, η Σαμία, νεαρή, έφηβη, έγκυος, θα χτυπήσει την πόρτα της. Τότε τα πάντα αλλάζουν στις ζωές των πρωταγωνιστριών. Θεωρώ ότι είναι μια πολύ καλή επιλογή, ένα έργο το οποίο δεν θα είχαμε την τύχη να δούμε στις ελληνικές αίθουσες, αλλά με όλη αυτή τη συγκυρία, αυτή την εβδομάδα θα έχουμε την ευκαιρία να το παρακολουθήσουμε.